Αγαπητοί συνάδελφοι και συνδέλφισσες, όλοι έχουμε ταξιδέψει στο εξωτερικό. Πέστε μου σας παρακαλώ μία από τις μεγάλες πρωτεύουσες της Ευρώπης που να μην έχει έναν χώρο στον οποίο να μην κυκλοφορεί τροχοφόρο καν, ή το πολύ τα μόνα τροχοφόρα που να κυκλοφορούν να είναι σταθερής και ήπιας τροχιάς. Θέλετε να πάμε στο Παρίσι από το Ριβολί μέχρι την Ομόνια? Θέλετε να πάμε στο Λονδίνο που είναι το City κτλ? Θέλετε να πάμε στη Ρώμη να δούμε τον Πέριξ του Κολοσσέου χώρο? Εδώ στην Αθήνα τι έχουμε λοιπόν? Μπάτε, σκύλοι, αλέστε. Και ένα ιστορικό κέντρο το οποίο φτιάχτηκε σε κάποια φάση, που είχε μια κάποια βάση, αν θέλετε, διαμόρφωσης της μεσοπολεμικής πραγματικότητας της Αθήνας. Το έχουμε καταστρέψει κυριολεκτικά. Άρα δεν είναι δυνατόν, εάν εκτιμούμε ότι πρέπει να προβάλλουμε τον πολιτισμό μας και την αισθητική της Αθήνας προς τα έξω, αλλά και για μας τους ίδιους να αισθανόμαστε άνετα, να μην έχουμε ένα χώρο στο κέντρο της πόλης που να απευθύνεται σε πολλαπλές χρήσεις, οι οποίες θα περιορίζουν στο ελάχιστο το κυκλοφοριακό διατροχοφόρο. Άρα είμαστε προφανώς υπέρ αυτού του μέτρου. Δεν θα επαναλάβω τα όσα πολύ χαρακτηριστικά και θα έλεγα με αριθμητική σειρά πρόβαλε ο συνάδελφός μου στην παράταξή μας, ο κύριος Δημαράς. Θέλω όμως να επισημάνω επιπλέον ότι θα πρέπει αυτό το κέντρο να έχει δύο βασικά στοιχεία. Στοιχείο πρώτο, κάποια στιγμή εμείς οι πολίτες της Αττικής πρέπει να σταματήσουμε να έχουμε τη φοβία της νύχτας. Όπου τυχόν πούμε να φτιάξουμε ένα κυπάκι, όπου τυχόν πούμε να φτιάξουμε ένα αλσάκι, όπου τυχόν πούμε κάπου να μην υπάρχουν αυτοκίνητα, αυτόματα γεννάται το πρώτο πρόβλημα της φοβίας και θα έρθουν τα παραβατικά στοιχεία τα οποία θα. Μα αν είναι να υπάρχουν παραβατικά στοιχεία, δεν φταίει το κυπάκι, δεν φταίει το φως, δεν φταίει η έλλειψη τροχοφόρων, φταίει η ελληνική αστυνομία που δεν εφαρμόζει τον νόμο όταν υπάρχει παραβατικότητα. Θα πάρουμε δηλαδή την παραβατικότητα και θα την κάνουμε κανόνα για να μην μπορέσει αυτή η πόλη ποτέ να δει αισθητική όψη? Και καταλήγω λέγοντας, είμαστε η μόνη χώρα στον κόσμο η οποία έχει μια τέτοια πρωτεύουσα και δυστυχώς η πρωτεύουσά της δεν αποτελεί τελικό προορισμό τουρισμού. Πάμε στη Ρώμη, πάμε στο Βερολίνο, πάμε στο Παρίσι, πάμε στο Λονδίνο. Έχετε ακούσει κανέναν από εκεί να πει πάμε στην Αθήνα? Τον φέρνουν εδώ για ένα βράδυ, τον πάνε το πρωί στην Ακρόπολη, τον κατεβάζουν γρήγορα στο Μουσείο της Ακρόπολης και δίπλα στα μαγαζιά για να ψωνίσει, να κολομήσουν, άντε και ένα σουβλάκι στην πλάκα και από εκεί στα νησιά. Έχετε ποτέ φανταστεί, και θα το επαναλάβω και το επαναλαμβάνω κάθε φορά, έχετε φανταστεί ποτέ ότι είναι καλύτερα τα νησιά των Κυκλάδων από την Αίγινα, από την Ήλα, από τις Πέτσες? Έχετε δει παραδείγματος χάρη περιοχές ορεινές που να έχουν καλύτερες λίμνες από το Βουρκάρι, από τη λίμνη Κουμβούρου? Έχετε κάνει ποτέ μια βόλτα στον Λυκαβητό? Έχετε περάσει ποτέ σε εκείνο το κέντρο της που είναι το Θησίο? Μια σειρά λοιπόν από στοιχεία. Τα Μαραθώνα θυμήθηκα τώρα και κάτω μου φώναξε από πίσω Σαλαμίνα Παρακύθε, τα οποία αποτελούν ιστορικά δεδομένα παγκοσμίως, όχι μόνο δικά μας. Και δεν τα εκτελούν. Θεωρώ λοιπόν ότι πρέπει σιγά σιγά και αρχή γενομένης και από αυτό να ξεκινήσουμε να διαμορφώσουμε μια Αθήνα, μια Αττική όπως είναι, όμορφη και της αξίζει. Να σταματήσουμε την πολλή γκρίνια που μπορεί να είναι κάποιες φορές και δικαιολογημένη, αλλά αντί για γκρίνια να δούμε τα προβλήματα θετικά, να κάνουμε παρεμβάσεις και να λύσουμε το πρόβλημα. Η κυρία Κωνσταντάκου.